Γεια σας, είμαι η Ζαχαρούλα και ακούτε Εργένικο Σούσι στο gingerradio.gr. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε στην πρώτη σας εκπομπή. Ελπίζω να είμαι το γούρι σας και να πάτε πάρα πολύ καλά. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στα υπέροχα πανέμορφα Χανιά της Κρήτης. Μετά το σχολείο ήρθα στην Αθήνα, όπου έκανα κάποιες σπουδές στο θέατρο και στο τραγούδι και σιγά σιγά ξεκίνησα να ασχολούμαι επαγγελματικά και με τα δύο. Τελείωσα τη Βιάκη το 2006 και πριν από 3-4 χρόνια αποφάσισα ότι θέλω να ασχοληθώ με το τραγούδι με το δικό μου προσωπικό τρόπο, δηλαδή να οργανώνω κάποια live μόνη μου και να ξεκινήσω το πρώτο μου βήμα στη δισκογραφία, το οποίο έγινε μέσα από την Άντελμα Music του Στάδιο του Δρογώση, όπου έφτιαξε ένα μικρό ψηφιακό δίσκο με 5 κομμάτια, σε μουσική του Σπύρου Πρατήλα, στίχους του Νικόλα Φραγκιουδάκη και ενορχιστρώσεις του Πάρη του Περσινάκη, 5 αρκετά διαφορετικά τραγούδια μεταξύ τους, που θα μπορούσαν όμως να χαρακτηριστούν το είδος της έντεχνης ελληνικής μουσικής. Η Άντελμα Music είναι μια εταιρεία σε κολεκτίβα, θα μπορούσαμε να την ονομάσουμε. Οι παραγωγές δηλαδή των καλλιτεχνών είναι δικές τους και ο κόσμος μπορείτε να παίρνει τα τραγούδια δωρεάν, να τα κατεβάζει από την σελίδα της εταιρείας, είτε να αφήνει κάποιο συμβολικό ποσό για να βοηθήσει και να στηρίξει την προσπάθεια του κάθε καλλιτέχνη. Η διεύθυνση της σελίδας είναι www.adelmamusic.com. Δουλεύουμε με συγκεκριμένους συνεργάτες, οι οποίες είναι, πέρα από συνεργάτες, είναι και πολύ καλοί φίλοι. Με τον στιχουργό μου είμαστε μαζί, γνωριστήκαμε από το πρώτο έτος της δραματικής σχολής και είμαστε από τότε πάρα πολύ καλοί φίλοι και έχουμε κοινά βιώματα και θεατρικά και προσωπικά, οπότε με ξέρει πολύ καλά και έχει γράψει τους στίχους πάνω σε προσωπικές μου καταστάσεις ή σε σκέψεις μου, σε όνειρά μου. Και όπως επίσης και τον Σπύρο, τον μουσικό, τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Είχαμε γνωριστεί πριν από πάρα πολλά χρόνια σε ένα ταξίδι που είχα κάνει και από τότε γίναμε φίλοι. Οπότε είναι ένα οικογενειακό και φιλικό κλίμα και αυτό κάνει τη δουλειά μας πιο εύκολη και πιο όμορφη. Όπως σας είπα, η μουσική είναι του Σπύρου Πρατήλα, η στίχη του Νικόλα Φραγκιουδάκη και οι ενορχιστρώσεις του Πάρη του Περσινάκη, που στο στούντιο του γίνουν και οι μίξεις και το mastering. Η φωτογράφηση του εξωφύλλου έχει γίνει από τη Δήμητρα Χατζηδημητράκη, ενώ η επιμέλεια του όλου booklet από την Ευγενία Γεωργίου. Αποτελείται από 5 τραγούδια. Κάποια θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχει ένα λαϊκό τραγούδι, κάποια άλλα έχουν έτσι ένα πιο παραδοσιακό χρώμα και υπάρχουν και κάποια που έχουν ένα πιο θεατρικό ύφος. Υπάρχει κάποια ποικιλία, μπορώ να πω, και αυτό ήταν και ο στόχος. Προσπαθώ να ανοίγομαι σε διαφορετικά είδη και να δουλεύω τη φωνή μου πάνω σε διαφορετικά είδη. Είμαστε σίγουρα ανοιχτοί, δεν βάζουμε ταμπέλες στα πράγματα, αρκεί να μας εκφράζουν. Αυτός είναι ο στόχος. Τα live που κάνουμε τον τελευταίο καιρό γίνονται μαζί με τον Νικόλα, που είναι ο στιχουργός, με τον Νικόλα του Φραγκιουδάκη, ο οποίος επιμελείται τα κείμενα και το performing του live, και μαζί με τον Ηλία τον Καρελά, ο οποίος φτιάχνει τα σκηνικά και τη σκηνοθεσία, η οποία έχει έναν αρκετά εικαστικό χαρακτήρα. Δηλαδή δεν θα έλεγα τα live μου θεατρικά, θα τα έλεγα εικαστικά. Μας αρέσει να τα κάνουμε, να δίνουμε μια ομορφιά σε αυτό που κάνουμε, να μην τα αφήνουμε μόνο στο μουσικό κομμάτι, αλλά να τους δίνουμε έτσι και μια πιο εικαστική προσέγγιση, μια ωραία αισθητική. Έχουμε ξεκινήσει το καινούριο live που τρέχει τώρα το 2014, που έχει τον τίτλο «Ονειροκρίτης». Το παρουσιάζουμε τις 5ης του Μαρτίου στον Πολυχώρο Ήλιον, που βρίσκεται Πατησίων 113 και 334. Τις 5ης του Μαρτίου, μία Πέμπτη μας έμεινε αυτή εδώ η τελευταία, στις 9 η ώρα το βράδυ. Μπορείτε να μας βρείτε μαζί με τον Νικόλα Φραγκιουδάκη, τον Ηλία Καρελά και δύο υπέροχους μουσικούς, τον Έκτορα Κυριάκου που παίζει βιολί, λαούτο, μαντολίνο και τον Γιώργο Σκινά που παίζει πιάνο και ακορντεόν. Αλλά σκοπεύουμε να το παίξουμε και σε άλλους χώρους στην Αθήνα και όχι μόνο. Έχω ένα κανάλι στο YouTube που λέγεται Ζαχαρούλα Official, με CH και OU. Έχουμε φτιάξει 2 βίντεο κλιπ. Το ένα είναι από το τραγούδι μου «Σχεδόν δεκαετία», σε σκηνοθεσία Αγγελικής Χατζή και Μαρίας Δαμκαλίδη και με τη βοήθεια του υπέροχου αρχιτέκτονα Γιάννη Αρβανίτη, που μας έφτιαξε κάτι ωραίες μακέτες.
Όπως επίσης και έχω φτιάξει και άλλο ένα δεύτερο βίντεο κλιπ, την Αμελή, στη σκηνοθεσία του Αλέξη Σάρλα και τη βοήθεια της Κωνσταντίνας Γόρου, που αυτά βρίσκονται στο διαδίκτυο, οπότε μπορείτε, και αν δεν μπείτε στο κανάλι μου, απλά αν πληκτρολογήσετε το όνομα του τραγουδιού και το δικό μου, να τα δείτε εκεί. Υπάρχουν πάρα πολλοί καινούργιοι καλλιτέχνες που εκφράζονται με το δικό τους διαφορετικό τρόπο και αυτό είναι ωραίο ότι υπάρχει ποικιλία. Θα ήθελα να βρίσκομαι μέσα στην ελληνική σκηνή με τον τρόπο του δικό μου, με τραγούδια που θα με εκφράζουν και ελπίζω να εκφράζουν και πολύ κόσμο μαζί με μένα. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι πολύ καλά, ότι μέσα σε όλη αυτή την κρίση ο κόσμος δεν έχει σταματήσει να δημιουργεί, ίσα ίσα μπορεί να δημιουργεί και λίγο παραπάνω. Αισιοδοξώ και πιστεύω σε ένα χρωματιστό μέλλον, πολύ αγαπησιάρικο. Σιγά σιγά είμαστε σε διαδικασία δημιουργίας νέου υλικού για κάποιο επόμενο βήμα. Φτιάχνονται και γράφονται τραγούδια με σκοπό να καταλήξουμε σε κάποια και να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Δεν ξέρουμε ότι σίγουρα θα έχει διαφορετικό χρώμα η ενορχήστρωση, δεν ξέρουμε ακόμα ποιο θα είναι, απλά δεν θα υπάρχει αυτό το παραδοσιακό ύφος που είχαμε στα προηγούμενα. Υπάρχει σίγουρα ένα τραγούδι στο οποίο έχουμε καταλήξει, το οποίο το παρουσιάσουμε και στα live μας. Λέγεται «Νι» και η μουσική είναι πάρει του Σπύρου Πρατιλένου, για πρώτη φορά η στίχη είναι δική μου. Έχει έτσι μια πιο jazz χρειά. Δεν θέλουμε ο δίσκος μας να είναι jazz, απλά μας αρέσει ένα τραγούδι να είναι έτσι. Και σιγά σιγά θα δούμε. Αυτό που θα θέλαμε πάρα πολύ, ή μάλλον θα το κάνουμε, είναι η επόμενη μας δουλειά να κυκλοφορήσει σε μορφή βινιλίου, γιατί είναι ένα παιδικό όνειρο που θέλω να πραγματοποιήσω. Ασχολούμαι με το θέατρο, δεν έχω σταματήσει, απλά συνήθως οι παραστάσεις στις οποίες συμμετέχω έχουν και αρκετό τραγούδι και μουσική μέσα. Τα τελευταία 2 χρόνια βρίσκομαι στην παιδική σκηνή του Θεάσου Ηλία Καρελά, που πέρυσι κάναμε την Πεντάμορφη και το Τέρας και φέτος κάνουμε τη Χιονάτη, μια παράσταση που βασικό ρόλο παίζει η ζωντανή παραδοσιακή μουσική, όπως επίσης και το θέατρο σκιών, οι σκιές, οι κούκλες. Θέλω να σας πω καλή επιτυχία στο Εργένικο Σούσι σας. Θα είμαστε εδώ κάθε Δευτέρα να δοκιμάζουμε αυτά που θα μας προτείνετε. Ελπίζω να πάει πολύ καλά, να είστε όχι μόνο μια φορά την εβδομάδα, να είστε συνέχεια, κάθε μέρα ή όσο έχετε χρόνο και όσο επιθυμείτε. Είμαι πολύ χαρούμενη που με καλέσατε σήμερα εδώ και εύχομαι ό,τι καλύτερο. Είμαι η Ζαχαρούλα και ακούτε Εργένικο Σούσι στο gingerradio.gr.